πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ένα χαμηλό σινιόν με πολύ απλά βήματα, πιάνοντας τα όλα ένα χαμηλό ponytail και πώς μπορούμε να κάνουμε ένα απλό και όμορφο χαμηλό σινιόν. Παίρνουμε το λαστιχάκι, περνάμε το τσιμπιδάκι ανάμεσα από τη μία πλευρά και από την άλλη. Χτενίζουμε τα μαλλιά, επιλέγουμε σε ποιο ύψος θέλουμε να είναι. Καλοχτενίζουμε. Όσο πιο σφιχτά τα θέλουμε, κάνουμε. Μπορούμε να τα θέλουμε πιο χαλαρά, τι θέλει η πελάτη σας. Εγώ θα κάνω μια χωρίστρα χαμηλά πλάγια. Χρησιμοποιώ λάμδα για να στηρίξω τα μαλλιά μου. Παίρνω την αγαπημένη μου βούλτσα λεσουάρ και χτενίζω καλά τα μαλλιά μου. Στρώνω καλά τα μαλλιά μου, να μην πετάνε τα φυτράκια. Καλοχτενίζω. Να μην κάνει γραμμές, να μην κάνει χωρίσματα. Σε αυτή τη φάση δεν χρειάζεται να κρεπάρω, εκτός αν η πελάτης έχει λίγα μαλλιά και θέλουμε να δώσουμε έναν όγκο. Εγώ πολλές φορές χρησιμοποιώ και ένα παλό κερί, έτσι ώστε να καλύψω τα φυτράκια, τις τριχούλες που μπορεί να πετάνε. Βλέπετε ότι θέλω να τα στρώσω καλά. Και αυτή μου το παγώνισε. Μπορούμε, αν θέλουμε, να αφήσουμε κάτι μπροστά. Εγώ σε αυτή την περίπτωση δεν θέλω να αφήσω κάτι. Πιάνω το λαστιχάκι μου, βάζω χαμηλά, περνάω από πάνω και περιστρέφω. Και αντίθετα βάζω την άλλη πλευρά. Χωρίζω το λαστιχάκι. Χωρίζω την αλογουρά μου σε δύο μέρη. Το ίδιο κομμάτι το χωρίζω στα δύο. Βάζω κερί. Εγώ έχω ένα μαλακό κερί που δουλεύω. Πιάνω με ένα πενσάκι. Το πενσάκι είναι αυτό. Βάζω κερί στα χέρια μου, το ίδιο κάνω και από την άλλη πλευρά. Τα πλέκω μεταξύ τους. Και τα στερεώνω με ένα λαστιχάκι.
Το ίδιο κάνω και από την άλλη μου πλευρά. Χωρίζω την τούφα μου στα δύο. Βάζω το μαλακοκέρι, όπως σας είπα πριν. Το στριφογυρίζω γύρω από τον εαυτό του. Το κρατάω με ένα πενσάκι. Το ίδιο κάνω και με το άλλο κομμάτι, το άλλο τμήμα. Και αυτά τα γυρίζω μεταξύ τους. Στερεώνω με ένα λαστιχάκι. Παίρνω την μία πλευρά και τη γυρίζω γύρω από το λαστιχάκι μου. Τη στερεώνω με φουρκέτες. Το ανοίγω και λίγο αν θέλω για να είναι πιο γεμάτο. Και το ίδιο κάνω και με την άλλη μου. Και στείνω το χτένισμά μου ουσιαστικά. Παίρνω τσιμπιδάκι αυτή τη φορά. Να στερεώσω. Και κρύβω τις άκρες μου. Σίγουρα όταν έχουμε πιο πολλά μαλλιά είναι πιο γεμάτο. Και είναι έτοιμο. Μια άλλη εναλλακτική εδώ μπορεί να γίνει και μια πλεξούδα και να μας δώσει ένα άλλο αποτέλεσμα. Είπαμε τα χτενίσματα, υπάρχουν τα βασικά βήματα και από εκεί και πέρα υπάρχει η έμπνευση, η φαντασία κοινώς. Βουρτσίζω το μαλλιά μου, χωρίζω σε 3 κλόνους, σε 3 τμήματα ουσιαστικά. Επιλέγω να βάλω, για να μην πετάνε τα φυτράκια μου, κερί. Εγώ βάζω μία, ανάμεσα από κερί και πάστα είναι αυτό. Και κάνω πλέξιμο. Καθαρά. Είπαμε πάντοτε βοηθάει το πιο μακρύ μαλλί να γίνει πιο πλούσιο και πιο εντυπωσιακό. Σε αυτή την περίπτωση που δεν έχουμε και πλούσια εμφύτευση, πολλά μαλλιά δηλαδή, και δεν έχουμε και μάκρος, χρησιμοποιούμε ένα πομπάρι. Έχω κάνει την πλεξούδα μου. Ανοίγω λιγάκι, τραβώντας τα τμήματα. Και εξαρτάται το μήκος των μαλλιών, χρησιμοποιώ και το ανάλογο πομπάρι. Δεν μπορώ να βάλω ένα μεγάλο πομπάρι σε ένα πιο κοντό μαλλί. Και επιλέγω πομπάρι σύμφωνα με το χρώμα των μαλλιών. Εδώ που έχουμε ξανθά μαλλιά θα επιλέξουμε ένα λευκό. Εγώ ανοίγω τα πομπάρια μου και πολλές φορές μπορεί να κόψω, όπως και θα κάνω τώρα. Γιατί δεν θέλω ένα μεγάλο πομπάρι, δεν θα το καλύψει το μαλλί, γιατί δεν έχω πολύ μαλλί για να το καλύψει. Οπότε θέλω να δώσω ένα boost ουσιαστικά. Οπότε εγώ το έχω κόψει και θα το γυρίσω γύρω γύρω, στερεώνοντάς το με φουρκέτα. Μπαίνω
πιάνω το πομπάρ με το μαλλί. Το σταθεροποιώ. Αν είχα ένα πιο μακρύ μαλλί θα βάζα ένα πιο μεγάλο πομπάρι, πιο γεμάτο. Και ουσιαστικά γυρίζω τα μαλλιά μου πάνω στο πομπάρι. Στερεώνω με φουρκέτες και στείνω σιγά σιγά. Σίγουρα δεν βοηθάει, ξαναλέμε, όταν δεν έχω μεγάλη ποσότητα γίνεται πιο μικρό. Αν είχα περισσότερα μαλλιά θα γινόταν πιο εντυπωσιακό. Και προσπαθώ να καλύψω το πομπάρι μου, μου φαίνεται. Και έχουμε δημιουργήσει μια άλλη επιλογή.